20 Νοεμβρίου του 1947. Η τότε πριγκίπισσα Ελισάβετ παντρεύεται τον πρίγκιπα Φίλιππο. Κατά καιρούς ο Φίλιππος είχε χαρακτηριστεί σκληρός, άκαρδος, αμετροεπής, φιλόδοξος, αγνώμων, αδιάφορος, ακατάλληλος, αυστηρός, γλάστρα, πυλώνας του παλατιού, η φωνή της λογικής, απίθραγος, απαρέγκλητα πειθαρχημένος και τόσο άλλα διαμετρικά αντίθετα επίθετα. Το παράδοξο είναι ότι οι περισσότεροι από αυτούς τους χαρακτηρισμούς ήταν βάσιμοι, αν και αντιφατικοί. Ποιος όμως ήταν τελικά ο πρίγκιπας Φίλιππος? Ένας τρόπος για να ερμηνευτεί η στάση ζωής ενός ανθρώπου που φύση και θέση ζει σε ένα χρυσό κλουβί είναι η ανάλυση της ψυχοσύνθεσής του μέσα από τα βιώματά του. Ο Φίλιππος ανδρώθηκε έχοντας χάσει τα πάντα. Το σπίτι του, την οικογένειά του, τους φίλους του, τα αξιώματά του, δεν είχε μητρική γλώσσα, δεν είχε σπίτι, δεν είχε πατρικό πρότυπο, δεν γνώρισε το μητρικό χάδι, δεν είχε θρησκεία. Ακόμα και η ημερομηνία της γέννησής του άλλαξε, γιατί στην Ελλάδα ίσχυε το Ιουλιανό ημερολόγιο, ενώ στη Μεγάλη Βρετανία το Γρηγοριανό. Έτσι η μοναξιά αναδείχθηκε στην πιο πιστή του σύντροφο. Όμως ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Ο πρίγκιπας της Ελλάδας Φίλιππος γεννήθηκε πάνω στο τραπέζι της κουζίνας της βασιλικής εξοχικής κατοικίας στο Μον Ρεπό στην Κέρκυρα στις 10 Ιουνίου του 1921. Ήταν το πέμπτο παιδί και ο μοναδικός γιος του πρίγκιπα Ανδρέα και εγγονός του βασιλιά Γεωργίου του Πρώτου. Η μητέρα του Φιλίππου ήταν η Αλίκη του Μπάτεμπεργκ, ανιψιά της δολοφονημένης από τους Μπολσεβίκους Τσαρίνας Αλεξάνδρας. Τους πρώτους μήνες της ζωής του ο Φίλιππος έζησε με την οικογένειά του στην έπαυλη του Μον Ρεπό. Ο πατέρας του, ο πρίγκιπας Ανδρέας, ήταν απόν, υπηρετώντας ως αξιωματικός στο Εκκλησιαστικό Μέτωπο από το 1920. Το Σεπτέμβριο του 1922, αφού το μέτωπο της Μικράς Ασίας είχε καταρρεύσει και οι κινηματίες Γονατάς, Πλαστήρας και Φωκάς ανέτρεψαν την κυβέρνηση των Αθηνών, ο Ανδρέας συνελήφθη και οδηγήθηκε στην πρωτεύουσα. Εκεί είχε φτάσει και η σύζυγός του από την Κέρκυρα, η Αλίκη, φοβούμενη για το μέλλον όλης της βασιλικής οικογένειας, έχουσα ως κακό προηγούμενο τη σφαγή των Ρωμανόφ πριν από 4 χρόνια. Αυτή όμως δεν κατάφερε να συναντήσει τον σύζυγό τους. Μετά τη δίκη των 6 και την εκτέλεσή τους ως υπέτειοι για τη μικρασιατική καταστροφή, ακολούθησε και η δίκη του πρίγκιπα Ανδρέα. Παρομοίως και αυτός καταδικάστηκε σε θάνατο, αλλά κατόπιν βρετανικής παρέμβασης η απόφαση άλλαξε και μετατράπηκε σε εξορία. Ακολούθως ο Ανδρέας μαζί με τη σύζυγό του επιβιβάστηκαν σε βρετανικό πολεμικό σκάφος και εγκατέλειψαν τη χώρα. Τελικός προορισμός τους ήταν το ιταλικό λιμάνι του Πρίντεζι, κάνοντας πρώτα μία στάση στην Κέρκυρα. Ο μόλις 16 μηνών τότε Φίλιππος μεταφέρθηκε κρυφά πάνω στο πλοίο μέσα σε ένα κυβότιο από φρούτα. Αρχικώς η πριγκιπική οικογένεια εγκαταστάθηκε στο Παρίσι. Όταν ο Φίλιππος έγινε 7 ετών, σταλθήκε στο Λονδίνο υπό την επίβλεψη της γιαγιάς του. Έκτοτε η ζωή του μέχρι την ενηλικίωσή του θα περνούσε μέσα στα διάφορα σχολικά ιδρύματα, ενώ ελάχιστες θα ήταν οι επαφές του με τα μέλη της οικογένειάς του. Έως 12 ετών παρέμεινε εσόκλειστος στο σχολείο Τζιμ του Χάμσερ, το επόμενο έτος βρέθηκε εσόκλειστος σε σχολείο στη Γερμανία και όλα τα υπόλοιπα σχολικά του χρόνια τα πέρασε στη Σκωτία. Εν τω μεταξύ η οικογένειά του είχε διαλυθεί. Οι 4 αδελφές του παντρεύτηκαν Γερμανούς αριστοκράτες και από τότε εγκαταστάθηκαν στη Γερμανία, διατηρώντας αραιή επαφή με τον Φίλιππο. Ο πατέρας του μετακόμισε στο Μοντε Κάρλο που οδήγε βίο ταραχώδη παραδομένο στο τζόγο και στο αλκοόλ. Η μητέρα του διαγνώστηκε τουλάχιστον επισήμως με σχιζοφρένεια και προσωρινά κλείστηκε στα σανατόρια της Ελβετίας και της Ιταλίας χωρίς τη θέλησή της. Την επιμέλεια του Φιλίππου διεκδίκησαν δικαστικώς τα αγγλικής και τα γερμανικής καταγωγής μέλη της οικογένειας. Τελικώς κέρδισε ο αγγλικός κλάδος και την κυδαιμονία ανέλαβε ο θείος του, ο αδελφός της μητέρας του, ο Γεώργιος Μάουντμπάντεν. Το ακαδημαϊκό έτος 1933 με 34, δηλαδή τη χρονιά που ο Φίλιππος βρέθηκε στη Γερμανία, βίωσε την απόλυτη μοναξιά. Κανένας συγγενής του δεν τον επισκέφθηκε, ενώ εκείνος δεν κατάφερε να αποκτήσει ούτε έναν φίλο αφού μιλούσε ελάχιστα τη γερμανική γλώσσα. Ο Φίλιππος ολοένα και περισσότερο κλείνοντας τον εαυτό του, εκφράζοντας την ανασφάλειά του με την αντιδραστική συμπεριφορά του.
Όμως στη Γερμανία και αργότερα στη Σκωτία συνδέθηκε στενά, όσο μπορούσε να κάνει κάτι τέτοιο, με έναν καθηγητή του, τον εβραϊκού θρησκεύματος Κουρτ Χάν, και επηρεάστηκε διαβίου από τη διδασκαλία του. Ο Χάν ήταν βαθύς γνώστης της αρχαιοελληνικής γραμματείας και εστίαζε τη διδασκαλία του στην υπεροχή της αυτοανακάλυψης. Δίδασκε την αναγκαιότητα της μοναξιάς για την εξερεύνηση της σκέψης και τη μετατροπή μιας αποτυχίας σε ευκαιρία αυτοβελτίωσης. Ο Χάν είχε ιδρύσει πολλά πειραματικά σχολεία σε διάφορες χώρες του κόσμου, μεταξύ των οποίων ήταν και τα ανάβρητα στην Ελλάδα το 1949. Το 1937 ο 16χρονος πλέον Φίλιππος βίωσε μία ακόμη σκληρή πτυχή της ζωής. Η τετραμελής οικογένεια της αδελφής του και κοιλίας, η οποία ήταν εγκυμονούσα στον 8ο μήνα, ξεκληρίστηκε σε αεροπορικό δυστύχημα. Από το δυστύχημα γλίτωσε μόνο το μικρότερο παιδί της οικογένειας που δεν είχε επιβιβαστεί στο αεροπλάνο, όμως και αυτό απεβίωσε 2 χρόνια αργότερα από μηνυγκίτιδα. Λίγους μήνες αργότερα απεβίωσε από καρκίνο στο μυελό των οστών και ο κηδεμόνας και θείος του Φιλίππου, ο 46χρονος Γεώργιος Μάουντμπάντεν. Σε όλες τις παραπάνω περιπτώσεις, ο Φίλιππος ταξίδεψε μόνος του για να παραστεί στις κηδείες και επέστρεψε επίσης μόνος στο σχολείο του. Δίπλα του δεν υπήρχε κανένας δικός του άνθρωπος. Τα γεγονότα αυτά επηρέασαν καθοριστικά τη διαμόρφωση του χαρακτήρα του. Μάλιστα, όταν επέστρεψε από την κηδεία του θείου του, ένας συμμαθητής του Φιλίππου σχολίασε: «Μόλις ο Φίλιππος έθαψε τα συναισθήματά του». Το καλοκαίρι του το 39 και μετά από αρκετά χρόνια, ο Φίλιππος συνάντησε τη μητέρα του, την οποία επισκέφθηκε για λίγες εβδομάδες στην Αθήνα. Το επόμενο φθινόπωρο κατατάχθηκε στο Βρετανικό Πολεμικό Ναυτικό για να ακολουθήσει καριέρα αξιωματικού. Την ίδια χρονική περίοδο γνώρισε και την Ελισάβετ. Ο δεύτερος εξάδελφός του και βασιλιάς του Ηνωμένου Βασιλείου, ο Γεώργιος ο Έκτος, επισκέφθηκε την ναυτική σχολή και ανέθεσε στον Φίλιππο να αναλάβει την ψυχαγωγία των κορών του, της 13χρονης τότε Ελισάβετ και της 9χρονης Μαργαρίτας. Η έφηβη Ελισάβετ ερωτεύτηκε με την πρώτη ματιά τον Ξανθοπρίγκιπα και από τότε άρχισαν να αλληλογραφούν. Στο ξεκίνημα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, ο Φίλιππος στάλθηκε στον Αυστραλιανό στόλο σε μία μη μάχημη θέση, ώστε να μην διακινδυνεύσει η ζωή ενός Έλληνα γαλαζοαίματου, τη στιγμή μάλιστα που και η Ελλάδα ήταν ακόμη ουδέτερη χώρα. Ο Φίλιππος ήταν νέος, όμορφος, ελεύθερος, ανεξάρτητος και πάνω απ' όλα πρίγκιπας, οπότε μπορούσε να διάγει ένα κοσμοπολιτικό βίο. Τα επόμενα χρόνια συμμετείχε σε διάφορες αποστολές, όπως στην ναυμαχία του Τέναρου, στη μάχη της Κρήτης, στην προστασία των ανατολικών ακτών της Μεγάλης Βρετανίας, στην απόβαση στη Σικελία και αλλού. Μεταπολεμικά επέστρεψε στην Αγγλία ως εκπαιδευτής στη Σχολή Υπαξιωματικών του Πολεμικού Ναυτικού. Όλα αυτά τα χρόνια ο Φίλιππος δεν είχε καμία επικοινωνία με κανένα μέλος της οικογένειάς του παρά μόνο με τη θεία του, τη βασίλισσα της Σουηδίας Λουίζα. Για πρώτη φορά στη ζωή του ο Φίλιππος ένιωθε ελεύθερος και το επάγγελμα του ναυτικού τον έθισε σε ένα νέο κοσμοπολιτικό τρόπο ζωής. Αδιάκοπα γλέντια, οι αναστροφές με πανέμορφες γυναίκες, ξενύχτια, αθλητικές δραστηριότητες, κυρίως ιστιοπλοεία, γέμιζαν την καθημερινότητα του Ξανθού πρίγκιπα. Στα χρόνια του πολέμου η Ελισάβετ αηλογραφούσε συχνά μαζί του, αλλά εκείνος δεν έδειχνε, τουλάχιστον φανερά, ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Όμως μετά τη λήξη του πολέμου, ο Φίλιππος άρχισε να αλλάζει στάση. Οι επισκέψεις του στο παλάτι πύκνωσαν και η Ελισάβετ είχε εντυπωσιαστεί από τα σπόρα αυτοκίνητα που οδηγούσε ο Ξανθός πρίγκιπας. Τελικά το καλοκαίρι του 46 ο Φίλιππος ζήτησε σε γάμο την 19χρονη πριγκίπισσα. Ο πατέρας της έδειξε να έχει ορισμένες επιφυλάξεις και ζήτησε από τον Φίλιππο να περιμένει έως ότου η Ελισάβετ κλείσει τα 20 χρόνια της. Οι πιο σφοδροί πολέμοι αυτής της σχέσης ήταν ο θείος της Ελισάβετ, ο Σερ Ντέιβιντ Μπόους, και η μητέρα της, η οποία τον αποκαλούσε υποτιμητικά Ούνο. Ο Φίλιππος όμως ήταν διατεθειμένος να πετύχει το στόχο του να παντρευτεί την Ελισάβετ. Το μεγάλο εμπόδιό του για την επίτευξη αυτού του στόχου ήταν η πολιτογράφησή του. Έτσι τον Μάρτιο του 1947 παραιτήθηκε από όλους τους πατρογονικούς τίτλους του, δηλαδή του πρίγκιπα της Ελλάδας και της Δανίας, υιοθέτησε το επώνυμο Mountbatten από την πλευρά της μητέρας του και πολιτογραφήθηκε Βρετανός υπήκοος.
Το καλοκαίρι τελέστηκαν επισήμως οι αραβώνες των δύο νέων και μετά από 5 μήνες, στις 20 Νοεμβρίου του 1947, πραγματοποιήθηκε ο γάμος τους. Η τελετή έλαβε χώρα στο αβαείο του Westminster στο Λονδίνο. Από την οικογένειά του προσκλήθηκε και παρευρέθηκε μόνο η μητέρα του. Ο πατέρας του είχε ήδη πεθάνει στο Μοντεκάρλο από το 1944. Το 1949 ο Φίλιππος μετακόμισε οικογενειακός στη Μάλτα. Εκεί για πρώτη φορά στη ζωή του απέκτησε μόνιμη κατοικία. Λίγο μετά από το γάμο τους και στο πλαίσιο των επίσημων ταξιδιών τους στην κοινοπολιτεία, το νεόνυμφο ζευγάρι επισκέφθηκε το νησί Τάνα του Ειρηνικού, 1000 χιλιόμετρα περίπου δυτικά των νησιών Φίτζι. Εκεί, σε ένα μικρό χωριό που ζει η φυλή Γιαοχάνεν, επιβίωνε η παράδοση ότι ο γιος του θεού του βουνού, που θα είχε χρυσό δέρμα, χρυσά μαλλιά και φωτεινά μάτια, θα διέσχιζε τον ωκεανό για να επισκεφθεί το νησί τους και να βρει σύζυγο. Η προφητεία της φυλής εκπληρώθηκε όταν το νεόνυμφο ζευγάρι έφτασε στο νησί και έκτοτε εκεί ο Φίλιππος λατρεύεται σαν θεός. Εν τω μεταξύ η υγεία του Γεωργίου του Έκτου ολοένα και χειροτέρευε, ο οποίος έπασχε από καρκινό του πνεύμονα. Έτσι το πριγκιπικό ζεύγος αναγκάστηκε να επιστρέψει στο Λονδίνο και η Ελισάβετ να αναλάβει ορισμένα από τα καθήκοντα του πατέρα της. Τον Φεβρουάριο του 1952 ο Γεώργιος πέθανε. Τότε η ζωή του Φιλίππου θα άλλαζε για πάντα. Η αγαπημένη του Λίλιμπετ, όπως προσφωνούσε χαϊδευτικά την Ελισάβετ, θα γινόταν βασίλισσα. Συνεπώς η ζωή του θα έπρεπε να προσαρμοστεί στις επιταγές του αυστηρού αγγλικού πρωτοκόλου. Η οικογένεια θα έπρεπε να μετακομίσει στο ψυχρό και αχανές, όπως αποκαλούσε, Μπάκιχαμ. Πλέον ούτε το χέρι του γύρω από τη μέση της Ελισάβετ δεν θα μπορούσε να περνά κατά τη διάρκεια ενός περιπάτου. Αυτό ήταν και το μεγάλο του παράπονο, όπως είχε αποκαλύψει σε μια κατοπινή συνέντευξή του. Δημοσίως δεν θα έπρεπε να έχει καμία σωματική επαφή με τη βασίλισσα. Τότε για πρώτη φορά στη ζωή του ο Φίλιππος αρρώστησε, έπαθε ίκτερο. Μια ασθένεια που σχετίζεται με το άγχος και την κατάθλιψη. Ο Φίλιππος άλλαξε, αλλά η Ελισάβετ ήταν εκείνη η οποία μεταμορφώθηκε. Η νεαρή και ντροπαλή πριγκίπισσα σταδιακά μετατράπηκε σε μια αγέροχη βασίλισσα, θέτοντας ως προτεραιότητα το στέμμα και όχι την οικογένεια ή τον εαυτό της. Η ανάδειξη της Ελισάβετ σε βασίλισσα δημιούργησε ένα ακόμη ζήτημα, την ονομασία της νέας δυναστείας. Ο Φίλιππος επιθυμούσε η δυναστεία να ονομαστεί Mountbatten Windsor, κάτι που τελικά δεν συνέβη και τον εξόργησε. Ο λόγος που η Βρετανική κοινωνία, το παλάτι και πάνω απ' όλα ο τότε πρωθυπουργός Winston Churchill δεν επιθυμούσε το επώνυμο Mountbatten ήταν διότι αυτό είχε συνδεθεί με την απώλεια των Ινδιών από την κοινοπολιτεία. Ο Λουδοβίκος Mountbatten, ο εξάδελφος του Φιλίππου, ήταν ο τελευταίος κυβερνήτης των Ινδιοικών Απικιών το 1947, οπότε αυτό το επώνυμο είχε συνδεθεί με οικία κακά για τους Βρετανούς. Έτσι η Ελισάβετ αποφάσισε ο Φίλιππος να μην αποκτήσει τον τίτλο του βασιλέα, επομένως και η δυναστεία να κρατήσει το όνομα Windsor. Διάδοχος του θρόνου ορίστηκε ο πρωτότοκος γιος τους, Κάρολος. Το επώνυμο Mountbatten Windsor θα μπορούσε να χρησιμοποιεί μόνον όποιος απόγονος του βασιλικού ζεύγους δεν έφερε τον τίτλο της βασιλικής υψηλότητας ή του πρίγκιπα. Η εξέλιξη αυτή θύμωσε τον Φίλιππο, θεωρώντας ότι η βασιλική οικογένεια τον χρησιμοποίησε για τη διαιώνισή της. Οι φωνές του ακούστηκαν σε όλο τον Μπάκιχαμ, αποκαλώντας τον εαυτό του αιμοδότρια αμοιβάδα. Τον Ιούνιο του 1953 η Ελισάβετ στέφθηκε βασίλισσα. Στην τελετή από την οικογένεια του Φιλίππου παρευρέθηκε μόνο η μητέρα του, όπως είχε συμβεί και στον γάμο του. Έκτοτε ο Φίλιππος έθαψε, τουλάχιστον φαινομενικά, όλες τις βαθύτερες προσωπικές του ανάγκες, όπως έκανε σε κάθε δυσκολία, παρουσιάζοντας την εικόνα ενός σκληρού και άκαμπτου βασιλικού πατέρα και συζύγου. Κατά τα έτη 1955-1960 ταξίδεψε σχεδόν σε κάθε γωνιά του πλανήτη, αφήνοντας την Ελισάβετ μόνη στο Λονδίνο. Η απουσία του αυτή, σε συνδυασμό με άλλα γεγονότα που σχετίζονταν με ανθρώπους του στενού του κύκλου, όπως το επιστήθιου φίλου του και προσωπικού του γραμματέα Μάικ Πάρκερ, ο οποίος απομακρύνθηκε από τη θέση του και χώρισε από τη σύζυγό του, έδωσαν τροφή στον τύπο για πιθανή κρίση στο βασιλικό ζεύγος. Η απάντηση του παλατιού ήταν λιτή.
Τα ταξίδια του Δούκα του Εδιμβούργου ήταν προγραμματισμένα στο πλαίσιο των καθηκόντων του. Γενικότερα όμως η ερωτική ζωή του Φιλίππου είχε απασχολήσει για πολύ καιρό τον τύπο, όπως άλλωστε και κάθε μέλος της βασιλικής οικογένειας. Στα χρόνια της ελευθερίας του ήταν ένας από τους πιο δημοφιλείς bon vivant της εποχής του, έχοντας συναναστραφεί διάσημες και όμορφες γυναίκες του Hollywood, της μόδας, της αριστοκρατίας, της δημόσιας ζωής γενικότερα. Μετά το γάμο του φημολογούνταν ότι ο Φίλιππος οργάνωνε πάρτι οργείων σε απομονωμένες βίλες, μεταμφιεσμένο σε γυμνό σερβιτόρο, σε κλειστά κλαμπ όπου συναθρίζονταν οι στενοί του φίλοι και γλεντούσαν με γυναίκες της υψηλής κοινωνίας, ακόμη και για ομοφυλοφιλική σχέση με τον πρόεδρο της Γαλλίας Βαλερί Ζισκάρ ντ'Εστέν υπήρξαν φήμες ότι διατηρούσε. Μάλιστα είχε υποστηριχθεί ότι ήταν ο πατέρας 24 εξόγαμων παιδιών. Όταν όμως μετά από χρόνια, το 1993, ο Φίλιππος ρωτήθηκε από δημοσιογράφο για όλα τα παραπάνω, εκείνος δίχως δεύτερη σκέψη αλλά έμεσα απάντησε: «Πιστεύετε ότι τα τελευταία 40 χρόνια έχω πάει κάπου δίχως να με συνοδεύει έστω και ένας αστυνομικός? Πώς θα μπορούσα να του ξεφύγω για να κάνω κάτι τέτοιο?» Τη διετία 1967-1969, για πρώτη φορά μετά από την νηπιακή του ηλικία, ο Φίλιππος έζησε κάτω από την ίδια στέγη με τη μητέρα του. Η πριγκίπισσα Αλίκη ήταν μια αντισυμβατική γαλαζοαίματη. Από το 1938 έως το πραξικόπημα των συνταγματαρχών, αυτή ζούσε στην Αθήνα με εξαίρεση κάποια ταξίδια στο εξωτερικό και τη βραχία παραμονή της στο κυκλαδίτικο νησί της Τίνου. Αυτή φορούσε πάντα καλογερίστικη ενδυμασία και έδινε όλα της τα έσοδα σε φιλανθρωπίες. Την περίοδο της κατοχής είχε χάσει 26 κιλά, αφήνοντας τον εαυτό της νηστικό για να οργανώνει συσίτη, ενώ πολλές φορές είχε κινδυνέψει η ζωή της, κρύβοντας οικογένειες Εβραίων μέσα στο σπίτι της. Στο πλευρό της είχε την χήρα συνυφάδα της πριγκίπισσα Ελένη, η οποία ήταν σύζυγος του μεγαλύτερου αδελφού του Ανδρέα, του πρίγκιπα Νικολάου. Όμως το πιο αξιοθαύμαστο από τη ζωή της Αλίκης ήταν ότι όσο ζούσε, ποτέ δεν δημοσιεύτηκε κάτι από τη δράση της παρά μόνο μετά από τον θάνατό της. Όταν λοιπόν ξέσπασε το πραξικόπημα, αυτή φυγαδεύτηκε στο Λονδίνο. Μάλιστα λέγεται ότι ο ίδιος ο Φίλιππος ήρθε κρυφά στην Αθήνα για να την πάρει. Όσον αφορά τη σχέση του Φιλίππου με τα παιδιά του, αυτός δεν κατάφερε να αποβάλει τα παιδικά του βιώματα. Η μοναξιά και η απουσία της πατρικής φιγούρας συνόδευσαν και τα πρώτα χρόνια του Καρόλου. Ο Κάρολος όμως ήταν ένα υπερευαίσθητο παιδί σε αντίθεση με τον σκληρό Φίλιππο. Οι δυο τους είχαν ένα διαμετρικό αντίθετο χαρακτήρα και γι' αυτό οι συγκρούσεις τους γίνονταν ολοένα και πιο έντονες με το πέρασμα των ετών. Συγκρουσιακή ήταν και η σχέση του Φιλίππου με το μικρότερο γιο του, τον Εδουάρδο. Αντιθέτως, η κόρη του Άννα ήταν η αδυναμία του, η οποία και το έμοιαζε περισσότερο στο χαρακτήρα. Παρομοίως και ο τρίτος γιος του, ο Άντριου, βρισκόταν συναισθηματικά εγκύτερα στο Φίλιππο λόγω της ιδιοσυγκρασίας του. Εκ του αποτελέσματος, η προσωπική ζωή των παιδιών του δεν θα μπορούσε να θεωρηθεί ιδιαιτέρως επιτυχημένη. Τα 3 από τα 4 αδέλφια είναι διαζευμένα, ενώ ο Άντριου στερήθηκε κάθε βασιλικού τίτλου μετά από την αποκάλυψη ότι είχε διασυνδέσεις με τον καταδικαστέντα για παιδοφιλία Τζέφρι Επστάιν το 2019. Ο Φίλιππος, αστειευόμενος αλλά και με αρκετή δόση αλήθειας, όταν ρωτήθηκε γιατί θεωρεί την εκπαίδευση των παιδιών σημαντική, είχε απαντήσει: «Οι γονείς θεωρούν τα παιδιά τους να πηγαίνουν σχολείο για να τα διώχνουν από το σπίτι». Στα τέλη της δεκαετίας του 1980 και με αφορμή της δημοσιεύσης για την κρίση που περνούσε ο γάμος του Καρόλου με την Νταϊάννα, ο Φίλιππος αναγκάστηκε να λάβει πιο αυστηρή θέση απέναντι στο γιο του και αργότερα προς την ύφη του. Εξαιτίας αυτής της συμπεριφοράς του χαρακτηρίστηκε φρικτός πεθερός, αλλά ουσιαστικά δεν έπραξε τίποτα λιγότερο από έναν κοινό πατέρα και φυσικά τον προστάτη του στέματος. Το 1992, όταν πλέον ο γάμος του Καρόλου με την Νταϊάννα είχε φτάσει στο απροχώρητο, ο Φίλιππος ανέλαβε την πρωτοβουλία για ένα οικογενειακό συμβούλιο με την ελπίδα του συμβιβασμού. Μετά από αυτή την αποτυχημένη προσπάθεια, έγραψε μια σειρά επιστολών προς τον Κάρολο και την Νταϊάννα, κατακεραυνώνοντας τη στάση τους απέναντι στο στέμμα και τα παιδιά τους.
Ο Φίλιππος ήταν ιδιαίτερα αυστηρός αλλά δίκαιος, στυλιτεύοντας τις μοιχείες αμφωτέρων, δηλαδή και του Καρόλου και της Νταϊάννα. Το 1997 η Νταϊάννα σκοτώθηκε και τότε ήρθαν στο φως της δημοσιότητας οι σκληρές επιστολές του Φιλίππου από το 1992. Με αφορμή αυτές, ο τύπος και ο πατέρας του επίσης νεκρού συντρόφου της Νταϊάννα κατηγόρησαν το παλάτι ότι το τροχαίο δεν ήταν δυστύχημα αλλά εγκληματική πράξη εκτελεσθήσα κατόπιν εντολής του Φιλίππου. Βέβαια, κατόπιν έρευνας ποτέ δεν αποδείχθηκε κάτι τέτοιο. Στην κηδεία της Νταϊάννα, ο Φίλιππος ήταν εκείνος ο οποίος προσέγγισε τα δύο εγγόνια του, τον 15χρονο τότε Βίλιαμ και τον 13χρονο Χάρι, και του συμβούλεψε ότι όφυλαν ως μελλοντικοί ηγέτες του έθνους να τιμήσουν δημόσια και με αξιοπρέπεια την νεκρή μητέρα τους, ακολουθώντας το φέρετρό της κατά την τελετή. Η φράση με την οποία έπεισε τα ορφανά πλέον εγγόνια του ήταν «Αν περπατήσω, θα περπατήσετε μαζί μου». Έτσι και έγινε. Ο Φίλιππος ήταν ένας άνδρας που δύσκολα εξωτερήκευε τα συναισθήματά του. Αυτό σε συνδυασμό με την πρόθεσή του να συμπεριφέρεται στα παιδιά του σαν να ήταν ενήλικες, δημιούργησε την εντύπωση ότι δεν τα αγαπούσε. Ο Φίλιππος δεν ήταν αυστηρός όμως μόνο με τα παιδιά του, αλλά και με όλους όσους τον περιέβαλαν. Φύση και θέση όφιλε να τηρεί το πρωτόκολλο για να προστατεύει το στέμμα και πρωτίστως την Ελισάβετ. Στην προσωπική του ζωή ήταν πολύ πιο απλός, ποτέ δεν ξυπνούσε πριν από τις 9 το πρωί. Κατά τις επισκέψεις του στην εξοχική κατοικία αρεσκόταν να ψήνει το φαγητό της παρέας του, ανάβοντας ο ίδιος τη φωτιά στην ψισταριά. Αγαπημένη του λιχουδιά ήταν τα στρίδια, τα οποία όμως ποτέ δεν κατανάλωνε κατά τη διάρκεια των δημόσιων εμφανίσεών του. Στο εργασιακό του περιβάλλον είχε δημιουργηθεί η εντύπωση ότι επικρατούσε ο φόβος και η κατήφια, όμως η πραγματικότητα ήταν πολύ διαφορετική. Στην υπηρεσία του απασχολούνταν 11 υπάλληλοι και το εργασιακό κλίμα ήταν παραδόξως πολύ ευχάριστο. Ο Φίλιππος διέθετε ένα έξυπνο αλλά αδρό χιούμορ. Μέχρι το τέλος της ζωής του είχε τάσεις φυγής που η Ελισάβετ ερμήνευε ως σύμπτωμα της ανασφαλείας του. Η Ελισάβετ παρέμεινε διαβίου ερωτευμένη με τον Φίλιππο, αλλά ανήκε στην τελευταία γενιά των γαλαζοαίματων που γαλουχήθηκε με την πεποίθηση ότι η δημόσια εκδήλωση συναισθημάτων είναι μια πράξη αδυναμίας, επομένως και ανάρμοστη. Όταν ο Φίλιππος έκλεισε τα 90 του χρόνια το 2011, το παλάτι ανακοίνωσε ότι τα βασιλικά του καθήκοντα θα μειώνονταν. Τότε είχε δηλώσει σχετικώς: «Έχω κάνει το κομμάτι μου, θέλω να διασκεδάσω λίγο τώρα και με λιγότερη προσπάθεια να σκέφτομαι το τι θα λέω». Το 2017 έπαψε να ασκεί τα καθήκοντά του. Ως παιδί δεν γνώρισε την θαλπορή της οικογένειας και του σπιτιού, γι' αυτό σε μια συνέντευξή του να ρωτήθηκε ποια γλώσσα μιλούσε μικρός στο σπίτι, απάντησε με την ερώτηση «Τι εννοείται σπίτι?». Ίσως λοιπόν και η κατοπινή αποτυχία των παιδιών του να δημιουργήσουν μια βιώσιμη σχέση με την οικογένειά τους να οφείλεται στον Φίλιππο, ο οποίος μεγάλωσε δίχως αυτά τα πρότυπα. Η σχέση με τη γενέτειρά του ήταν τραυματική. Επισήμως επισκέφθηκε την Ελλάδα 4 φορές. Συνήθως όταν τον ρωτούσαν για την καταγωγή του έλεγε πως ήταν Δανός, αλλά σε μία από τις τελευταίες του συνεντεύξεις απάντησε ενιγματικά «Είμαι Έλληνας, αλλά...». Ο Φίλιππος πέθανε στις 9 Απριλίου του 2021, μόλις 2 μήνες πριν κλείσει τα 100 του χρόνια.